Μαλακισμένε, όλη την ώρα με κοροϊδεύεις. Μαμά, φάτινε την πάτησες, ηλίθεια. Πες κάτι στο Γιώργο, έρχεται και με ενοχλεί και με κοροϊδεύει για να με κάνει να είμαι βλάκας. Αχ, άντε πάλι. Γιώργο, μην ενοχλείς τον αδερφό σου. Είστε αδέρφια, πρέπει να είστε αγαπημένα. Ο ένας τον άλλον θα έχετε. Μαμά, ψέματα σου λέει. Αυτός με ενοχλήσε πρώτος και κατηγορεί εμένα. Αχ, Παναγία μου, πότε θα μεγαλώσουν, δεν μπορώ άλλο να ξενιάσω. Δεν αντέχω. Από σου ξαναδώσω τα παιχνίδια μου εμένα να με φτύσεις. Συγγνώμη, το δικό μου παντελόνι είναι αυτό που φοράς. Ναι, γιατί? Καλύτερο είναι πάνω μου. Δεν μου το χαρίζεις. Βγάλ' το τώρα. Δεν σου έχω πει ηλίθεια ότι δεν θα φοράς τα δικά μου πράγματα. Τι λες ρε μαμόθρε φτεντενέ ξεγάνωτε. Εσύ δεν παίρνεις δικά μου πράγματα. Εάν τολμήσεις και το βάλεις έξω και σε πετύχω πουθενά, θα σε ξεβρακώσω μες στη μέση του δρόμου. Μαμά, πάλι φόρεσε τα δικά μου ρούχα. Πες το στη μαμάκα να έρθει να με κάνει ντα. Αχ, Παναγία μου, δεν αντέχω άλλο τόσα χρόνια εδώ μέσα. Πόσες φορές σας έχω πει να μοιράζεστε τα πράγματά σας. Και σαν πόσες φορές έχω πει να μην του παίρνεις τα ρούχα. Ολόκληρη μαντράχαλη, 20 χρονών να κάνετε έτσι. Πες του κάτι για τον πλακό σου στα μπουνίδια. Δεν μπορώ να κρατηθώ άλλο. Εμείς, εντάξει, δεν πειράζει, βγάλει του κι εσύ. Τόλμα και